Μαρίνα και Δημήτρη. Θα κλάψει κιόλας η Μαρία. Κάναμε διακοπές αυτές τις 4 μέρες εδώ στην Ιέννηθο. Μάλιστα. Μας άρεσαν πάρα πολύ τα δωμάτια σας, η φιλοξενία, ο χώρος, η θάλασσα, τα πάντα. Και το βασανί. Και επειδή σας αγαπήσαμε πολύ, θέλουμε να σας αφιερώσουμε κάτι. Δημήτρης και Μαρίνα, 2 άτομα απλά, νοικιάζουν δωμάτια σε μέρη μαγικά. Όταν τους γνωρίσεις, η φαντασία αρχινά. Όλα τα στοιχεία της φύσης στα πόδια σου μπροστά. Και αυτό το γράφω, ξέρεις, για τα δωμάτια που έχουν. Κάθε δωμάτιο έχει και δυτική ονομασία. Τα παρακάτω στιχάκια απευθύνονται σε αυτό. Ο άνεμος χτυπά στη θάλασσα απαλά και αυτή γλυκά κυλάει επάνω στην αμμουδιά. Ο ήλιος όλη μέρα μαστιγώνει τα κλαδιά, ενώ το βράδυ τα αστέρια αγκαλιάζουν την ελιά. Όταν τους αφήσεις και φύγεις τελικά, πάντα θα αναρωτιέσαι αν η φαντασία σταματά. Καλή, μαγική ποιήτρια. Δημήτρης και Μαρίνα, 2 άνθρωποι μοναδικοί, αξιολάτρευτοι, με 2 ζουζούνια πανέμορφα, τον Χρήστο και τον Μιχάλη. Σας ευχαριστούμε για τη φιλοξενία που μας προσφέρατε, για την έκπληξη με την τουρτίτσα και την όμορφη καρτούλα με τις γλυκές ευχές σας. Ευχόμαστε πάντα υγεία στην οικογένεια Ντιμάρ, ό,τι επιθυμείτε, να είστε καλά και ο Θεός μαζί σας. Μια λέξη που σας αντιπροσωπεύει πιστεύω ότι είναι η καθαρότητα. Συνείδησα στα μάτια σας, στο χαμόγελό σας, στα δωμάτια και σίγουρα είναι και μέσα στην ψυχή σας. Σας αγαπάμε, Δημήτρης Μαρία, Κωνσταντίνος Γιώργος. Φιλιά πολλά και σύντομα κοντά σας. Το κορίτσι μου! Αυτό θα πάει στο YouTube.